παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο fast food versus σπιτικό με toast. Αυτό είναι το toast το σπιτικό που δεν φαίνεται και τόσο καλό. Και αυτό είναι το fast food. Είναι κομμένο. Φαίνεται καλύτερο. Ναι. Πάμε το fast food. Εν τω μεταξύ, αυτό έκανε 22 λεπτά, το σπιτικό έκανε 19. Κοίτα την κάμερα. Αυτό κάνω. «22 λεπτά χρόνο». Επίσης, από πού το πήρες? Είναι αυτό το μόνο. Πάμε και από αυτό. Ναι, μ' αρέσει. Του βάζω. Μοιάζεται το 5. 2,5. Αυτό. Μόνο το ένα, το άλλο θα το πάω. Όχι εγώ. Εγώ το είπα πρώτος. Εγώ το είπα πριν αρχίσει το βίντεο. Ωραία. Τα 5 και τα 2 έκανα ένα κύκλο. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Νομού. Αφού έκανε 22 λεπτά θα το φέρει λογικό. Δεν είναι σωστό. Γιατί το βάκωσες και τα 2 ρε μαλάκα. Κάθε ηλικία. Λογικό. Λογικά μου ζούβερνα. Οκ. Αυτό είναι 1 στα 10 ρε. Για να δοκιμάσω πάλι. Εγώ αυτό θα το έβαζα ένα 2,5 και αυτό 2,5. Και αυτό. 1 στο πολύ. 0,5. 2. Σπιτικό μόνο. Να δεις. Γεια σου. Δηλαδή Δες το βίντεο ρε.